Βλέπουμε λοιπόν τον Evans να δίνει στον Ρεντίκας, αυτό στη γωνία στον Γρηγόρη Παντούρη. Πρώτο καλάθι το αγώνα από τον Γρηγόρη Παντούρη, ο οποίος ήταν εξαιρετικός στο ξεκίνημα του αγώνα. Μια πανομοιότυπη φάση, ο Παντούρης περίμενε την μπάλα από τον Ρεντίκας και πάλι εκτέλεσε για το δεύτερο του τρίποντο στο παιχνίδι. Ο Χάρπερ εδώ θα δώσει το τρίποντο από την γωνία για τον Τζόρταν Γκάρνετ, το οποίο έκανε πολύ καλό πρώτο ημίχρονο. Ξανά εδώ πως ο Γκάρνετ από τη γωνία πέτυχε το τρίποντο. Εδώ πήγε για το ωραίο κάρφωμα Σταυρινίδης, δέχτηκε όμως εντυπωσιακό στόπ από τον Νέιλορ. Εδώ ξανά ο νεαρός Σταυρινίδης έκανε την κίνηση για να καρφώσει, όμως εκεί του είπε ο Νέιλορ όχι στη δική μου βάρδια. Εδώ το τρίποντο στο μεταξύ, άλλο ένα τρίποντο μάλλον αν θέλετε καλύτερα από τον Τζόρταν Γκάρνετ. Ξανά και ξανά η εκτέλεση από τα 6.75 από τον Γκάρνερ. Εδώ ο Ρεντίκας καθυστέρησε κάπως με την τρίπλα, θα δώσει στον Νέιλορ, ο οποίος εκμεταλλεύτηκε την assist του συμπαίχτη του και πέτυχε το τρίποντο. Ένα τρίποντο το οποίο πέτυχε και ο Στέφανος ο Ηλιάδης εδώ, ο οποίος ήταν εξαιρετικός. Ρόμπινσον πιέστηκε εκεί με double team, εδώ όμως ήταν ο νεαρός ο Γιώργος ο Τρετιάκοφ, στα 18 του χρόνια είχε την οξυδέρκεια. Βλέπουμε εδώ να προσποιηθεί στον Evans και να δώσει έτοιμο καλάθι εκεί στον Τζόρταν Γκάρνετ για το κάρφωμα. Εδώ άλλο ένα τρίποντο. Γενικά πολλά τρίποντα στο παιχνίδι. Εδώ γυρνάει μπάλα, τρίποντο και πάλι από την γωνία, εύστοχο και αυτό από την Γκάρνετ Γκάρετ αυτή την φορά. Εδώ ο Ρόμπινσον δυσκολευόταν, έδωσε την πάσα στον Γκάρετ, εκτέλεσε από τη γωνία για το τρίποντο. Παντούρης τώρα με την μπάλα στα χέρια, στα 5 δευτερόλεπτα, λίγιο χρόνο της επίθεσης, το ίδιο Νέιλορ, κανένα πρόβλημα, σηκώθηκε από τα 7 μέτρα, εκτέλεσε για άλλο ένα τρίποντο. Πάμε στο δεύτερο ημίχρονο τώρα. Εδώ ένα καλάθι το οποίο δεν μέτρησε ποτέ από τον Ρεντίκας, προηγήθηκε φάουλ, αν και ήταν εντυπωσιακό. Ηλιάδης εδώ, γυρνάει μπάλα ο Ρεντίκας στον Στέφανο τον Ηλιάδη, περίμενε στη γωνία αυτός να εκτελέσει για τρεις. Πέτυχε το καλάθι του, 42-45. Χάμιλτον θα δώσει κάποιες, ο Χάρπερ θα δώσει κάποιες ανάσες. Δυσκολευόταν η Ομόνοια στην τέταρτη περίοδο. Είχε κολλήσει για μεγάλο χρονικό διάστημα στο σκοράρισμα. Evans. Νέιλορ. Μεγάλο καλάθι για το 51-55. Βλέπουμε τον Evans πώς τρέχει προς το καλάθι. Σταμάτησε, έδωσε στον Νέιλορ, ο οποίος εκτέλεσε και στόχησε. Εδώ μια ατομική προσπάθεια από τον Γκάρετ, ο οποίος προσπάθησε να κρατήσει την Ομόνοια ζωντανή στην αναμέτρηση με ατομικές προσπάθειες. Εδώ όμως είναι το καλάθι του αγώνα. Βλέπουμε τον Ηλιάδη να γυρνά στον Evans. Ρεντίκας πρωτού καθίσει στο έδαφος και ο Ηλιάδης με τη λήξη του χρόνου και με τον Τρίτκοφ πάνω του να εκτελεί από τα 8 μέτρα και να ευστοχεί. Εδώ ξανά βλέπουμε τον Ηλιάδη με το που παίρνει την μπάλα, εκτελεί από τα 8 μέτρα, ευστοχεί, πανηγυρίζει με χαρακτηριστικό τρόπο το τρίποντο που πέτυχε, ένα τρίποντο το οποίο θα μπορούσε να πει κανείς ότι σήμερα και την νίκη ουσιαστικά για τον Απόλλωνα. Εξαιρετικός ο Στέφανος ο Ηλιάδης και ο Νέιλορ, τον οποίο βλέπουμε εδώ να καρφώνει επίτα από την assist του Evans. Ξανά και ξανά ο Evans διάβασε εκεί.